Καλώς ήρθατε μάγκες, καλώς ήρθατε σε άλλα βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα εξερευνήσουμε λίγο εδώ το χώρο, αυτό εδώ το δάσος, που φαίνεται θα είναι πολύ εντυπωσιακό, δεν έχω λόγια. Θα ανεβάσω κάποιες φώτο, ίσως να ανεβάσω, ίσως μπορεί, και πάμε να το δούμε. Αρχικά πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ. Έχει ένα μονοπάτι εδώ πέρα πιο πάνω που το είδαμε στο προηγούμενο βίντεο, οπότε δεν χρειάζεται να ξαναπάμε. Λέω να πάρουμε αυτό εδώ το μονοπάτι αυτή τη φορά, καμεραμάνε, τι λες. Οπότε πάμε. Δεν μπορούμε να κατεβούμε εδώ. Α, μπρο, έχει ποτάμι, τώρα το είδα. Ποτάμι, τι στο καλό είναι αυτό, ένας θεός ξέρει. Πάμε, δες εδώ λίγο, δείξε κάτω πόσο πλατή είναι, δείξε κάτω. Και εκεί πέρα έχει ποτάμι. Έλα εδώ. Θέλω να προσέχεις, καμεραμάν. Εδώ έχουμε ένα ξύλο, μπορείς να το πηδήξεις. Πήγα να σκοτωθώ. Βασικά είναι πολύ ρυψοκίνδυνο, οπότε βασικά δεν έχει άλλο μονοπάτι, δεν συνεχίζει κάπου αλλού. Πάμε να σας δείξουμε εδώ. Συγγνώμη. Εδώ πέρα τα φυτά. Φοβάμαι τώρα τα φίδια. Εγώ τα φοβάμαι τα φίδια πολύ. Και πάμε να κατεβούμε από εδώ να δούμε αν έχει μονοπάτι. Μπορείς να ανέβεις. Δείξε κάτω. Πάτα σε αυτό το ξύλο εδώ που πατάω, καμεραμάν. Πάτα σε ξύλα που είναι πλατιά. Μπορείς να περάσεις από εδώ. Όχι, επειδή δεν θα πάμε κάτω, πατάς εδώ, βγαίνεις και ξαναπερνάς. Ωραία. Κομπλέ, πάμε κάτω. Τώρα μην πέσω είναι το πρόβλημα. Βασικά πάμε κάτω μία. Παιδιά, πάμε κάτω. Το έχεις. Σας έδειξα λίγο το μονοπάτι, πάμε και εδώ πέρα. Σας δείξω και αυτόν εδώ το χώρο. Τώρα προσπαθώ να μην απομακρυνθώ από το αυτοκίνητο του πατέρα μου. Από το αυτοκίνητο του πατέρα μου, γιατί δεν έχω όρεξη να χάνουμε στο δάσος για ένα βίντεο. Δεν θα πεθάνω εγώ για ένα βίντεο, ούτε θα με ψάχνουν για ένα βίντεο. Πάμε εδώ λίγο κάτω εδώ. Στο τέλειο ποταμάκι. Μαλάκα, κάτι ένιωσα να με έπιασε από πίσω. Οκ. Στο τέλειο ποταμάκι. Τώρα αυτό ποτάμι, λίμνη δεν παίζει, ποτάμι μάλλον. Δεν έχω ιδέα πάντως τι είναι σχεδόν. Οκ. Πάμε από εδώ. Πάμε να το εξερευνήσουμε, φαίνεται πολύ τέλειο μέρος. Τα δάση γενικά είναι πολύ ωραία μέρη. Και πάμε να μπούμε λίγο εδώ μέσα. Παιδιά, μάγκες. Το ξέρω ότι έχει καταράκτη. Τώρα τη μούρη μου τραβούσες.